Γεια σας guys, Μακάν εδώ πέρα και σήμερα θα κάνουμε ένα game of flip με τον Chris Banana 3. Yeah! Μόνο για να ξέρετε, το game of flip είναι ένας κάνει κάτι με το μπουκάλι Και όλο πρέπει να το κάνεις και όλο πρέπει να το κάνει ακριβώς το ίδιο που έκανε μετά από 3 προσπάθειες. Ας αρχίσουμε! Το έκανα φίλε, το έκανα. Έχεις άλλες 2 προσπάθειες. Τι έκανες? Fuck. Πήγαινε να φέρεις μία το κρίσα. Μία, Το κρίσα. ένα, 2. Δεν μου πες τι έκανες. εκλείστη, φου. Τα γράμματα θα πηγαίνουν κάπου στη γωνία. Ένα. Λάμπα. Δεν μετράει μου, θα πάρεις το κρίσα, γαμό! Φέρ' το κρίσα. Ωραία μαλάκα. Ρε καλά βάζεις. Πού το μπουκάλι? Πήραμε το κρίσα, ξαναρχίζουμε από την αρχή. Ναι, τα αρχίδια. Καλά, καλά, έλα. Είναι, Ένα, είσαι φουλού, είσαι 2, 3, 4, 5, 6. 6 σειρά. Πρέπει να κάνω εξιστερά. Ναι. 1, 2. Όχι ρε μένα! Γάμο, έχω άλλες δύο. Το έχω άλλες δύο. Εντάξει, έχεις δύο. Λίγο. 2. Όχι, όχι. Τσουκαλά! Έλα, κάψε. Τσουκαλάτα τσικιτά! Τσίκι τσίκι τσίκι! 5. Όχι, έχεις 4, τώρα 5 και 6. Ναι! Έχεις F. Άλλη μία έχω. Όχι, F. Όχι, εντάξει. Easy Όχι, δεν peasy. μπορώ με αυτό το μπουκάλι. Easy peasy. Δεν μπορώ με αυτό. Αν κάνω τώρα ένα double, Θα σ' ναι. Μην αγωνίσεις. Έλα, κρυσπάτα. Εδώ πρέπει να σκάσει και από πίσω. Έχεις κάνει τα 2. Φέρε, ξέρω. Έχεις FL. Όχι, ρε, το. Έξι. 7. 8. 7 rows. Έχεις κάνει. Ένα. 5. 2. Ναι, έλα, 3. Γαμίσου. Έχεις FLI. Όχι FL. Και εγώ FL. Πάμε για το 8. Πώς έκανες? 6. Φέρε. Εντάξει. Ένα, 2, 3, 4. Είπαμε να μαλάκα, Κι εντάξει. άλλο ένα. 6 έκανες. 7. Ωραία. Και τώρα θα συνεχίσουμε έτσι. Όταν τελειώσουμε να κάνουμε αυτή τη μαλακία, θα κάνουμε κάτι. 4. Ωραία, 4. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20. 20! 20 rounds! Κάτσε,
κάτσε να δούμε αν φαινότανε. Δες πως είναι η κάμερα. Μακάρι. Φαινότανε. Fuck yeah! 3. Πρέπει να κάνεις 20. Έκανε, θα καθόταν. Όχι, Θα καθόταν. δεν το έριξες. Έχεις άλλο ένα. Άντε χα. Τι κάνεις. Αγόρι μου, τι κάνεις. Θα έπεφτε. Όχι ρε. Μόνο για να ξέρεις έχεις έφελα. Άι. Εφελάει, ένα. my friend. Έκανες εφελάει. Άλλο ένα. Εφελάει. Όλα Δύο αυτό στα δεν δύο. γίνεται. 2 στα 2. Όλα αυτό δεν γίνεται ρε φίλε. Living all this dope up in the chopper. People call these bitches at the trapper. Μόλις θα προσπαθήσω μία. Ναι! Ναι, είμαι σε δεν μετράει όμως. Εσύ που δεν πρέπει να κάνουμε τα ίδια συνέχεια. Το κάνω 21. Τι έχει γίνει. Δεν θες. Θα κάνουμε 6. Αν το χάσει αυτό μόνο για να ξέρετε, θα νικήσω εγώ. Κάτω. Πόσες προσπάθειες θα κάνεις. Με 3, κάτω με 6. Με 6 να το κάνει ο Παπανίκος. Ναι, big bullshit. Αν τώρα κάνεις ένα εξαπλό, τώρα θα στο δω. Τι εξαπλώ ρε, είσαι ηλίθιο. Λοιπόν, guys, αυτό ήταν το Game Flip μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Peace out. Θα έχω το κανάλι του Chris Πατούλα στο description. Bye. Whipping all this dope up in the chopper.